πάντων των συνεργού των εργαζομένων και μοχθούντων δια την ανακαίνισιν και αποκατάστασιν του ιστορικού φάρου του λιμένος Γαβρίου, των εντάφθα παρισταμένων και συνευχομένων ημίν ενδοξωτά των εκπροσώπων του ηρωικού και φιλοχρήστου πολεμικού ημών ναυτικού, του επάρχου και του δημάρχου Άνδρου μετά των μελών του περί αυτών Δημοτικού Συμβουλίου, προεχόντος δε και εξαιρέτως του μεγάλου της Άνδρου και της Εκκλησίας ημών Ευεργέτου και του έργου τούτου προθύμου και ηλαρού χορηγού Γιαννούλη μετά των τέκνων και συνεργατών αυτού, ως και πάντων των παρισταμένων εις την τελετήν ταύτην του Κυρίου Δεϊθώμε. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον θεού και το σοφιλάτο δια του σταυρού σου πολίτευμα. Αυτός Κύριε των ανακαινιζόμενων φάρων του λιμένος Γαβρίου επιστήριξον και τους θεμελίους αυτού αραγής ποιήσον, ίνα τους στεναφτυλωμένους και ταξιδεύοντας εις τον λιμένα τούτον εν ασφαλεία καθοδηγεί και από παντός κινδύνου και ναυαγίου τα πλοία μακράν τηρεί. Και πάντας τους εις την ανακαίνισιν αυτού συμβάλλοντας και δαψιλώς αυτήν χορηγούντας, μετά των οικογενών αυτών, ως και πάντας ημάς από παντός κινδύνου και πάσης θλίψεως μακράν διαφύλαξον. Ένδοξοι εκπρόσωποι του φιλοχρήστου και ηρωικού πολεμικού μας ναυτικού, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του τοπικού διαμερίσματος Γαβρίου, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, κύριε Λιμενάρχη, αγαπητοί και εκλεκτοί προσκεκλημένοι, οι οποίοι είχατε τη διάθεση και την ψυχική και τη σωματική ρώμη να ανέβετε το δύσβατο μονοπάτι και να φτάσετε ως εδώ. Καπετάν Γιαννούλη, αγαπητέ μας και φίλτατε, καθώς βλέπω αυτούς τους πέτρινους τοίχους, τους οποίους προσπαθεί ο πανταμάτορας χρόνος να οδηγήσει σε ολοσχερή καταστροφή, σκέφτομαι πόσες εικόνες έχουν αποτυπώσει, πόσες στιγμές ευχάριστες, δύσκολες έχουν αποθησαυρίσει μέσα στους αρμούς τους. Σκέπτομαι πόσα πρόσωπα πλοιάρχων που δεν ζουν πια, καθώς έφθαναν ως εδώ, έστρεφαν τα μάτια τους για να δουν το φως που είναι η ελπίδα και για να προσεγγίσουν με ασφάλεια το λιμάνι της Άνδρου μας, της ευλογημένης. Και ακόμα σκέφτομαι πως απόψε αυτήν την ημέρα, 29 Αυγούστου 2022, που εορτάζει το παρεκκλήσιο το οποίο ανοικοδομήσατε στο σπίτι σας, στις ευλογημένες στενιές της Άνδρου, αποτυπώνουν οι βράχοι αυτή την ιστορική στιγμή. Τη στιγμή που ο χρόνος θα προσπεράσει και τη στιγμή που η αγάπη σας, καπετάν Γιαννούλη, το ενδιαφέρον του Δημάρχου, του Δημοτικού Συμβουλίου, της υπηρεσίας φάρων του πολεμικού ναυτικού, όσων συνήργησαν επωνύμων και ανωνύμων έως αυτή τη στιγμή, θα δώσει τη δυνατότητα ο φάρος αυτός να αποκατασταθεί στο πρωτόκτιστο κάλος. Να γίνει πράγματι ένα στολίδι, όπως ήταν, όπως το έκτισαν οι πατέρες μας. Και να υπενθυμίζει σε όλους μας ότι έχουμε ένα ιερό χρέος, την παράδοση να διατηρούμε, τα ιστορικά χτίρια να διασώζουμε, γιατί μέσα σε αυτά έχουν κρυφτεί και δάκρυα και χαρές και χαμόγελα και αναστεναγμή των παλαιών φαροφυλάκων που έζησαν από κτίσεως του φάρου εδώ έως και τον τελευταίο και που από εδώ ενατένιζαν όχι μόνο το πέλαγος της θάλασσας αλλά το πέλαγος της ζωής, όπως το ατενίζουμε όλοι το πέλαγος της ζωής που χρειάζεται πάντοτε ένα φως και ένα φάρο για να μας δείχνει το δρόμο. Σας ευχαριστούμε λοιπόν καπετάν Γιαννούλη και σας συγχαίρουμε γιατί μεταξύ των άλλων μεγαλοπνώων έργων που έχετε αναλάβει με τα παιδιά σας να φέρετε εις πέρα στην Άνδρο, σκεφτήκατε να αποκαταστήσετε και αυτό το φάρο. Και ευχόμαι μέσα από την καρδιά μου
αφού σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, πολύ γρήγορα να μας προσκαλέσετε για να τον εγκαινιάσουμε. Να είστε όλοι καλά. Καλό φθινόπωρο να έχουμε και ο φάρος του Γαβρίου να ρίχνει παντού φως και ελπίδα και στο πέλαγος και στη ζωή μας. Σας ευχαριστώ. Σήμερα θα ήθελα να ευχαριστήσω κυρίως τον καπετάν Γιαννούλη, τον κύριο Καμπάνη, διτά. Να ευχαριστήσω πρώτα τον πρώην αξιωματικό του πολεμικού ναυτικού, γιατί σαν ναυτικός ενδιαφέρεται κυρίως για το φάρο ως φως. Ο φάρος είναι φως. Είναι συντροφιά και αυτό ο καπετάν Γιαννούλης το αντιλαμβάνεται. Επίσης όμως ήθελα να τον ευχαριστήσω ως πατρίδι Έλληνα, ο οποίος ενδιαφέρεται για την αναστήλωση ιστορικών μνημείων. Να σας μεταφέρω τις ευχαριστίες από τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, τον αντινάβαρχο Στυλιανό Πετράκη, ο οποίος δείχνει ιδιαίτερη ευαισθησία στην αναστήλωση αυτών των μνημείων. Να βλέπεις ένα στενιώτη να έρχεται να φτιάχνει στο Γαβρίο το φάρο και να αποδέχεται το αίτημα του Γαβριώτη Δημάρχου στις στενιές, είναι έμβλημα και ένδειξη ενότητας. Να κλείσω με μία ευχή και με ένα ρητό για να ευθυμίσουμε και λίγο. Η ευχή είναι στα γένειά του να είμαστε όλοι εδώ και ακόμα περισσότερο, και το ρητό που έχει να κάνει με την πρόσβαση να έχει βελτιωθεί, και όπως λέει και ο λαός, είχαν ρωτήσει κάποτε ένα γαϊδούρι και του λέγανε, σου αρέσει καλύτερα η ανηφόρα ή η κατηφόρα, και απάντησε το γαϊδούρι, χάθηκε το ίσωμα. Λοιπόν, με το καλό να τελειώσουν οι εργασίες. Σας ευχαριστώ για την παρουσία. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στην ομάδα για το φάρο που προσπαθεί για το έργο αυτό, κάνοντας μεγάλο αγώνα. Αξίζουν όμως πολλά συγχαρητήρια στον καπετάν Γιαννούλη, ο οποίος με τη χορηγία του δίνει τη λύση. Με τον τρόπο αυτό αποδεικνύει έμπρακτα την αγάπη του για όλο το νησί. Επίσης, ως γνωστόν, ο καπετάν Γιαννούλης πριν 2 χρόνια έκανε χορηγία τη μελέτη για το Δημοτικό Σχολείο της χώρας και προχωρά έτσι με γρήγορους ρυθμούς η κατασκευή του σχολείου, προσπερνώντας όλες τις χρονοβόρες διαδικασίες προς όφελος του Δήμου Άνδρου. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την Υπηρεσία Φάρων για τη συνεργασία τους και την κατανόηση να προχωρήσει αυτό το σημαντικό έργο. Καπτέ Γιαννούλη, θερμά συγχαρητήρια. Πραγματικά αυτό είναι μια άλλη καινούρια ελπίδα, σηματοδοτεί μια νέα ελπίδα ίσως της σύνθεσης, της συνεργασίας και της συνένεσης όλων των δυνάμων που έχει ανάγκη ο τόπος και ειδικά αυτή η περιοχή. Κατά Γιαννούλη, σε ευχαριστούμε, όπως ευχαριστούμε και όλους όσους συνέβαλαν και πάλι, τα παιδιά που έκαναν τη μελέτη, αυτοί που το εμπνεύστηκαν, αυτοί που το υποστήριξαν. Για να θυμηθώ και το μεγάλο μας παιδί, τον Καβαντία, που έλεγε ότι όταν υπηκνεί ο Μίχλη θα μας σκέπαζε, τους φάρους μας αρχίσαμε να κλαίμε. Νομίζω από εδώ ξεκινάει η ελπίδα. Συγχαρητήρια και πάλι, Καπτά Γιαννούλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι, και προσωπικά και το Υπουργείο Ναυτιλίας, γιατί είναι ένα έργο το οποίο είναι σημαντικό για την εμπορική ναυτιλία και κάθε τι που γίνεται και για την εμπορική ναυτιλία είναι και ένα κομμάτι δικό μας, του λιμενικού σώματος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα αξίζουν πολλά μπράβο και συγχαρητήρια στους ανθρώπους αυτούς, μεταξύ των οποίων βρίσκεται και ο συντοπίτης μας αρχιτέκτονας μηχανικός Χαλάς Ανδρέας, που μαζί με την υπόλοιπη ομάδα την αποκαινήθηκε πριν πολλά χρόνια τελειώθητη πολυτεχνικών σχολών και με την βοήθεια του κυρίου Μπαρτζόκα Βασίλη, του οδοντίατρου, του οποίου η κόρη συμμετέχει μέσα σε αυτή την ομάδα, αγωνίστηκαν και προσπάθησαν και έχοντας μεγάλη θέληση και υπομονή κατάφεραν το σημερινό αποτέλεσμα. Το όραμα αυτό όμως έγινε πραγματικότητα από τον ανδριώτη εφοπλιστή καπετάν Γιαννούλη Καμπάνη. Η ευχή σας, κύριε Καμπάνη, που κάνατε στην προλίγων ημερών ομιλία σας για μια ενωμένη και χωρίς αντιπαλότητες τοπική αυτοδιοίκηση, εύχομαι να γίνει ευχή όλων μας και πράξη από αυτούς που διοικούν το Δήμο, διότι με αντιπαλότητες και χωρίς ομόνια και συνεργασία ο τόπος δεν πάει μπροστά
και δεν δίνεται κίνητρο για τους νέους ανθρώπους να συμμετέχουν όσο το δυνατόν περισσότερο στα κοινά, γιατί αυτή είναι και το μέλλον του νησιού μας. Ο Θεός να σας έχει καλά και πάλι σας ευχαριστούμε πολύ. Εδώ στο Καστρί Γαβρίου Άνδρου, ο Δήμαρχος Δημήτρης Λότσαρης, ο πρώην Δήμαρχος Θοδός Σουσούδης, ο Σεβασμιότατος που μας ετοίμησε αντιπολιτευόμενο συμβούλιο μαζί με το Διοικητή Φάρων Πολεμικού Ναυτικού Ζαφυρίου Νικόλαο και τους βοηθούς αυτού και με τον πολιτικό παράγοντα Χιώτη Παναγιώτη, που εδώ και 3 σχεδόν χρόνια συνέβαλε στα μέγιστα για την τελική υπογραφή σύμβασης υλοποίησης του έργου αυτού. Παρακαλώ ένα χειροκρότημα για την κυρία. Εδώ και το επιστημονικό team πολιτικών και αρχιτεκτώνων μηχανικών με επικεφαλή τον Ανδρέα Χαλά προς υλοποίηση του έργου. Και εδώ παρακαλώ ένα χειροκρότημα. Εδώ και εγώ αισθανόμενος ειλικρινά υπερήφανος που κράτος και τοπικές αρχές σεβασίστηκαν στη θέληση τη δική μου και της οικογένειάς μου να χρηματοδοτήσω το έργο αυτό και να το χαρίσω με μεγάλη μου ευχαρίστηση στο πολεμικό ναυτικό και στην κοινωνία. Ένα είναι το αντάλλαγμα που σαφέστατα θα ζητήσω από εσάς όλους, την αμέριστη συμπαράσταση στο να βοηθηθεί το έργο αυτό έτσι ώστε να ξεκινήσει, Φάρος Καστρί Γαβρίου όμως σηματοδοτεί εδώ και 148 χρόνια την είσοδο και την έξοδο από την Άνδρο μας. Είναι λοιπόν ο φάρος όλης της Άνδρου. Όλοι όσοι έρχονται ή φεύγουν από το νησί μας αυτό βλέπουν ως την πρώτη και τελευταία εικόνα. Μια εικόνα που ήρθε ο καιρός να αποκτήσει ένα νέο και σημαντικό περιεχόμενο για την Άνδρο μας, για τη γενέτειρα των προγόνων μας και ημών που της αξίζει. Αυτό. Αναμνηστικές φωτογραφίες.